Γεια σας! Τι κάνετε? Μου είστε καλά? Πάντα καλά! Και εγώ είμαι εδώ για να σας κάνω ακόμα καλύτερα με αυτό το πολύ ευχάριστο θέμα του σημερινού αυτού βιντεακίου. Θα αστιεύουμε βέβαια. Θα μιλήσουμε σήμερα για τα κονδυλώματα. Μάλλον όχι για τα κονδυλώματα, θα σας εξηγήσω στη συνέχεια. Θα μιλήσουμε για κάτι πιο γενικό. Για λοιμώξεις από μία ομάδα ιών που λέγονται HPV ή των ανθρώπινων θυλωμάτων Human Papilloma Virus, HPV. Και θα μου πείτε τώρα πού κολλάει αυτό το θέμα καλοκαιριάτικα. Ναι, θα σας εξηγήσω. Η ιή αυτή, οι λοιμώξεις από αυτούς τους ιούς είναι το συχνότερο σεξουαλικώς μεταδιδόμενο νόσημα. Και θα μου πεις εσύ που με βλέπεις τώρα, άσε μου σκουκλίτσα μου, τι με νοιάζει εμένα, αυτά είναι για τους γκέι κλπ. Όχι. Αυτές οι λοιμώξεις αφορούν όλους τους ανθρώπους αναπαραγωγικής ηλικίας, straight, gay, bi, trans, δεν ξέρω εγώ τι. Και είναι καλοκαιράκι, οι άνθρωποι έρχονται πιο κοντά, έρωτας, λίγο κρασί, λίγο θάλασσα και τα γόρι μου, ναι, άσχετο. Αφού οι άνθρωποι έρχονται πιο κοντά, έτσι έρχονται κάπως και τα μικρόβια τους πιο κοντά και αλληλομεταδίδονται. Οπότε είναι ένα θέμα επίκαιρο θα έλεγα. Βρε αδερφέ. Η HPV είναι μια ομάδα ιών. Αυτή η ομάδα αποτελείται από πολλούς γονοτύπους, όπως λένε στη μικροβιολογία. Από πολλά είδη δηλαδή. Και αυτά τα είδη κατονομάζονται με αριθμούς. Και χωρίζονται σε χαμηλού κινδύνου, που είναι αυτοί που προκαλούν κατά κύριο λόγο τα κονδυλώματα χαμηλού κινδύνου, και είναι και οι υψηλού κινδύνου, είναι αυτοί που όπως θα έχετε ακούσει ευθύνονται για το μεγαλύτερο ποσοστό του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας. Γενικά είναι πάνω από 100 γονότυποι. Οι 40 ευθύνονται για μόλυνση στην, όπως λέμε, προκτογεννητική περιοχή, δηλαδή την περιοχή του προκτού, το ποπουδάκι, ναι, και την περιοχή, την ευαίσθητη περιοχή των γενετικών οργάνων, η προκτογεννητική περιοχή. Και μάλιστα οι γυναίκες εκτίθενται στους HPV ιούς στα πρώτα 3 με 4 χρόνια από την έναρξη της σεξουαλικής τους ζωής. Και επειδή δεν θυμάμαι τώρα τα ποσοστά, ενδεικτικά σας αναφέρω τώρα γιατί δεν θέλω να βγει και τεράστιο αυτό το βίντεο, οι HPV τι προκαλούν? Προκαλούν το 100% των καρκίνων του τραχύλου της μήτρας, το 90% των καρκίνων του προκτού, το 65% των καρκίνων του κόλπου, το 50% των καρκίνων του εδείου, το 35% των καρκίνων του πέους και το 12% των καρκίνων της στοματοφαρυγγικής κοιλότητας. Τώρα εδώ λίγο να εξηγήσω τι είναι ο τράχυλος της μήτρας. Γιατί λέμε τράχυλος της μήτρας και καρκίνος του τραχύλου της μήτρας και δεν ξέρουν όλοι τι είναι, παιδί μου, ο τράχυλος της μήτρας. Η μήτρα ξέρουμε ότι είναι το όργανο εκείνο του γυναικείου αναπαραγωγικού συστήματος, στο οποίο γίνεται εμφύτευση του εμβρίου και μεγαλώνει εκεί το έμβριο και αυτό, κατά την εγκυμοσύνη. Η μήτρα λοιπόν έχει το σώμα, είναι το σώμα της μήτρας, οπυθμένα στο ανώτερο όριο, και υπάρχει και ένα στενό τμήμα, το πιο εξωτερικό προς τον κόλπο,
το οποίο είναι ορατό και από το γυναικολόγο στην εξέταση, ο τράχυλος της μήτρας. Εκεί είναι η συχνότερη εντόπιση των καρκίνων της μήτρας. Τέλος με τη μήτρα. Πάμε λίγο να πούμε για τις λοιμώξεις των HPV. Αυτές λοιπόν μπορεί να είναι κλινικές, δηλαδή να είναι ορατές οι αλλοιώσεις. Αλλοιώσεις όπως λέμε στο δέρμα, το δέρμα ξέρουμε όλοι τι είναι, ή αλλοιώσεις στους βλενογόνους. Οι βλενογόνοι είναι και αυτοί δομές που αποτελούνται από επιθύλιο, όπως το δέρμα. Αν έχετε δει το βιντεάκι μου για την ακμή, έχω εξηγήσει τι είναι τα επιθυλιακά κύτταρα περίπου. Απλά οι βλενογόνοι είναι αυτοί που επενδύουν τις κοιλότητες των οργάνων, και ή τη στοματική κοιλότητα, τη ρηνική, τη φαρυγγική, το εσωτερικό των γεννητικών οργάνων, γενικά όλων των οργάνων. Και αυτοί λοιπόν μολύνονται από τους HPV, όχι μόνο το δέρμα. Οπότε λοιπόν μπορεί να έχουμε μια κλινική εκδήλωση, η οποία είναι ορατή με γυμνό μάτι. Μπορεί να έχουμε μια υποκλινική εκδήλωση, η οποία δεν είναι ορατή με το γυμνό μάτι, αλλά είναι ορατή με τη βοήθεια άλλων τεχνικών που θα χρησιμοποιηθούν από τον γιατρό, με κολποσκόπηση για παράδειγμα. Η κολποσκόπηση διενεργείται από τον γυναικολόγο με τη βοήθεια του κολποσκοπίου, δηλαδή ενός είδους, ας πούμε, μικροσκοπίου που μεγεθύνει 60 φορές την εικόνα του κόλπου, και μπορούμε να δούμε αλλοιώσεις οι οποίες δεν είναι ορατές με γυμνό μάτι, αυτές μπορούν να καταστούν ορατές με την κατάλληλη μεγέθυνση που μας δίνει το κολποσκόπιο, ή έχουμε ανάλογα και το προκτοσκόπιο για την περιοχή του προκτού. Και έχουμε και την λανθάνουσα νόσο, όπου δεν ανιχνεύουμε ούτε κλινικές αλλοιώσεις, ούτε υποκλινικές αλλοιώσεις. Μπορεί για παράδειγμα σε αυτή την περίπτωση να ανιχνεύσουμε το DNA του ιού στο αίμα. Οι γονότυποι 6 και 11, όπως σας είπα πριν, η ονομασία τους γίνεται με αριθμούς, είναι οι χαμηλού κινδύνου, οι οποίοι ευθύνονται για πάνω από το 90% των κονδυλωμάτων της προκτογεννητικής περιοχής. Σε κάθε λίμωξη υπάρχει ο χρόνος επόασης, δηλαδή ο χρόνος μεταξύ της έκθεσης στο λιμογόνο παράγοντα και της εκδήλωσης της νόσου. Έτσι και εδώ, στις λοιμώξεις από τους HPV υπάρχει ένας χρόνος επόασης, ο οποίος βέβαια δεν είναι γνωστός, μπορεί να ποικίλει. Συνήθως η λοίμωξη από HPV είναι ασυμπτωματική, δηλαδή είναι, όπως είπαμε πριν, λανθάνουσα ή υποκλινική. Και αυτή η λοίμωξη λύεται, φεύγει, περνάει μέσα σε λιγότερο από 2 χρόνια. Οι υψηλού κινδύνου γονότυποι του HPV είναι για παράδειγμα οι γονότυποι 16 και 18, που ευθύνονται για το 70% των καρκίνων του τραχύλου της μήτρας. Η λοίμωξη βέβαια από αυτούς τους γονοτύπους δεν σημαίνει απαραίτητα και ανάπτυξη καρκίνου. Ένας παράγοντας ο οποίος αυξάνει την πιθανότητα ανάπτυξης καρκίνου είναι το κάπνισμα. Τι κάνουν αυτοί οι ιοί? Βλάπτουν τα επιθυλιακά κύτταρα των βλενογόνων ή της επιδερμίδας του δέρματος. Όπως είχα πει και στο προηγούμενο βιντεάκι, το δέρμα αποτελείται από 3 στιβάδες. Την πιο επιφανειακή, που είναι η επιδερμίδα, την ενδιάμεση, που είναι το χώριο, ο συνδετικός ιστός, και την πιο βαθιά, που είναι ο υποδόριος ιστός. Όταν λοιπόν η επιδερμίδα ή οι βλενογόνοι βλάπτονται, όταν βλάπτεται η ακεραιότητά τους, έχουμε για παράδειγμα τραύματα ή μικροεκδορές, εκεί βρίσκει πύλη εισόδου
αυτός ο ιός και πηγαίνει στα βαθύτερα επιθυλιακά κύτταρα της βασικής στιβάδας, όπως λέγεται, τα οποία είναι ικανά και να αναπαράγονται. Τα μολυσμένα λοιπόν κύτταρα αναπαράγονται και φέρουν και το DNA του ιού μαζί. Και όπως αναπαράγονται τα κύτταρα αυτά, αναπαράγεται και το DNA του ιού συγχρόνως. Τα μολυσμένα κύτταρα, όσο αναπαράγονται, όσο διαιρούνται, ανεβαίνουν πιο επιφανειακά, σε πιο επιφανειακές στιβάδες της επιδερμίδας. Δημιουργούνται νέα σωματίδια του ιού, τα οποία βρίσκονται στην επιφάνεια της επιδερμίδας και μπορούν να μεταδοθούν και σε άλλα άτομα. Η μετάδοση λοιπόν των ιών HPV γίνεται σε επαφή δέρμα με δέρμα. Οπότε η χρήση προφυλακτικού, ναι μεν σε ένα βαθμό προστατεύει από τη μετάδοση αυτή, αλλά επειδή το προφυλακτικό καλύπτει ένα μέρος της γεννητικής περιοχής, η υπόλοιπη γεννητική περιοχή, η οποία μπορεί να είναι μολυσμένη, μπορεί να έρθει σε επαφή με το δέρμα κάποιου άλλου ατόμου και έτσι να γίνει η μετάδοση. Άρα το προφυλακτικό δεν προφυλάσσει 100% από τη μετάδοση του ιού. Προς Θεού δεν συμβουλεύω την μη χρησιμοποίηση προφυλακτικού. Πάμε στα κονδυλώματα. Τα κονδυλώματα κυρίως προκαλούνται από τους ιούς 6 και 11, τους χαμηλού κινδύνου. Μεγαλύτερο από το 90% των κονδυλωμάτων προκαλείται από αυτούς τους ιούς. Παράγοντες κινδύνου, το κάπνισμα, ο μεγάλος αριθμός σεξουαλικών συντρόφων και η μικρότερη ηλικία έναρξης της σεξουαλικής ζωής. Η περίοδος στην οποία εμφανίζονται τα κονδυλώματα είναι κυρίως μεταξύ 18 και 35 ετών. Χωρίζονται σε 3 τύπους τα κονδυλώματα. Ο πρώτος είναι τα οξυτενή κονδυλώματα, τα οποία είναι προς εκβολές του βλενογόνου κυρίως, αφορούν βλενογόνους, εξηγήσαμε πριν τη διαφορά, μπορεί να έχουν χρώμα. Υπόλευκο, κίτρινοπό, ρόδινο. Δεύτερον, τα βλατιδώδη κονδυλώματα, τα οποία κυρίως αφορούν δέρμα. Περιλαμβάνουν βλατίδες. Βλατίδα είναι κάθε βλάβη του δέρματος που εμφανίζεται ως ελαφρώς επιρμένη, ανεβασμένη επιφάνεια. Αυτά τα κονδυλώματα εμφανίζονται συνήθως στο εφήβεο, τα μεγάλα χείλη του εδίου και στο πέος. Τρίτη κατηγορία κονδυλωμάτων είναι οι κοιλιδώδεις βλάβες. Κοιλίδα είναι κάθε περιγεγραμμένη αλλίωση του βλενογόνου ή του δέρματος που συνοδεύεται από μεταβολή χρώματος. Εδώ οι κοιλίδες αυτές μπορεί να είναι ρόδινες, να έχουν ένα ρόδινο χρώμα ή να είναι γκριζόλευκες. Τα κονδυλώματα μπορεί να επεκτείνονται μέσα στον κόλπο, μέσα στην ουρήθρα, μέσα στον προκτό. Δεν είναι δηλαδή μόνο τοπική η εντόπισή τους. Η διάγνωση συνήθως γίνεται με την κλινική εικόνα. Δηλαδή ανιχνεύεται μία αλλίωση, μία βλάβη, είτε από τον ίδιο τον ασθενή, είτε από τον γιατρό. Σπανίως θα γίνει κάποια βιοψία. Πάμε στη θεραπεία, γιατί πολύ το κουράσαμε το θέμα. Η θεραπεία λοιπόν δεν έχει στόχο την εκρίζωση της λίμωξης, έχει στόχο την αφαίρεση των κονδυλωμάτων. Έτσι μειώνεται και η μολυσματικότητα του ασθενούς, η μεταδοτικότητα και φυσικά μας ενδιαφέρει και το αισθητικό κομμάτι. Υπάρχουν λοιπόν διάφορες τοπικές θεραπείες που μπορούν να εφαρμοστούν από τους ασθενείς τους ίδιους. Μετά υπάρχουν και άλλα είδη θεραπείας που εφαρμόζονται από τον ίδιο τον γιατρό. Ευρέως διαδεδομένη είναι η κρυοθεραπεία. Εφαρμόζεται τοπικά, συνήθως χωρίς αναισθησία
υγρό άζωτο. Οπότε νεκρώνεται η αλλίωση και θρομβώνονται τα αγκία της περιοχής. Πίζουν τα αγκία της περιοχής. Όταν δεν αιματώνεται ένας ιστός, νεκρώνεται. Οπότε αυτό βοηθά ακόμα περισσότερο στην εξάλειψη της βλάβης. Μπορεί να απαιτηθούν περισσότερες από μία συνεδρίες. Το μεσοδιάστημα ανάμεσα στις συνεδρίες είναι 10 με 15 ημέρες. Δεν είναι επώδυνη τεχνική, ούτε ανεπιθύμητες ενέργειες έχει. Μία ανεπιθύμητη ενέργεια είναι για παράδειγμα η ουλοποίηση. Όταν τραυματίζεται το δέρμα ή ένας μπλενογόνος, φυσιολογικά, μετά από αυτόν τον τραυματισμό, τα επιθυλιακά κύτταρα αναγεννώνται και ανακτούν τη φυσιολογική τους αρχιτεκτονική, με αποτέλεσμα η επιδερμίδα ή ο βλενογόνος να επανέρχονται στην αρχική φυσιολογική τους κατάσταση. Αντίθετα στην ουλοποίηση, δεν αναγεννώνται τα επιθυλιακά κύτταρα, αλλά οι νόδοι κύτταρα και ο επιθυλιακός ιστός αντικαθίσταται από ινώδη συνδετικό ιστό, από αυτό το άσπρο που αφήνεται, αν έχετε παρατηρήσει σε διάφορες ουλές, από αυτό το υπόλευκο χρώμα, είναι συνδετικός ιστός, δεν είναι επιθυλιακά κύτταρα αυτά. Και όσο πιο βαθιά γίνεται το τραύμα, τόσο πιο πιθανή είναι η ουλοποίηση και όχι η φυσιολογική αποκατάσταση του επιθυλιακού ιστού. Όσον αφορά σε υποτροπές, το 20 με 40% των βλαβών μέσα σε 1 με 3 μήνες από την αποδρομή τους επανεμφανίζονται, υποτροπιάζουν. Πάμε στη δεύτερη θεραπεία, που είναι το τρίχλωρο οξικό οξύ. Προκαλεί και αυτό νέκρωση στα κύτταρα της βλάβης. Εφαρμόζεται συνήθως σε μικρά οξυτενή κονδυλώματα ή βλατιδόδη. Υπάρχει μία ανταπόκριση 70 με 81% και το ποσοστό των υποτροπών ανέρχεται μόλις στο 35%. Απλά εδώ να τονιστεί ότι υπάρχει ο κίνδυνος της ουλοποίησης. Όταν τα κονδυλώματα είναι μεγάλου μεγέθους ή σειραίουν και είναι πολλά, τότε έχει θέση ανάμεσα στις θεραπείες και η χειρουργική θεραπεία. Η υποτροπή ανέρχεται στο 20 με 30% των περιπτώσεων μόλις. Άλλο είδος θεραπείας είναι η διαθερμοπηξία. Είναι η καταστροφή θερμικά των κονδυλωμάτων. Εδώ υπάρχει μια μεγάλη αποτελεσματικότητα. Εξαλείφονται το 94 με το 100% των κονδυλωμάτων. Και last but not least, να το πω και στα ελληνικά, πλακίτσα, είναι το λέιζερ. Το λέιζερ διοξιδίου του άνθρακα. Και αυτό πάρα πολύ αποτελεσματικό, πολύ καλό αισθητικό αποτέλεσμα, μικρό ποσοστό υποτροπών, αλλά λίγο πιο υψηλό κόστος. Κάθε φορά που γίνεται διάγνωση ενός ασθενούς με λίμωξη από HPV, θα πρέπει να ελέγχεται και ο σεξουαλικός του σύντροφος. Και επίσης να τονίσω εδώ ότι μπορεί να έχετε κολλήσει κονδυλώματα χωρίς ο σύντροφός σας να έχει κονδυλώματα. Γιατί ο σύντροφός σας έχει ένα άλλο ανοσολογικό σύστημα και είναι ασυμπτωματικός, δεν εμφανίζει βλάβες. Μπορεί να έχει τον ιό, να έχει μολυνθεί από τον ιό, αλλά να μην εμφανίζει βλάβες. Ένα πολύ σημαντικό κεφάλαιο που οπωσδήποτε ήθελα να συμπεριλάβω στο βιντεάκι μου είναι η πρόληψη. Η πρόληψη με το γνωστό σε όλους εμβόλιο που λένε για τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας, που δεν είναι εμβόλιο για τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας, είναι εμβόλιο κατά των ιών HPV και συγκεκριμένα υπάρχει το τετραδύναμο εμβόλιο, το οποίο είναι για τους γονοτύπους που λέγαμε πριν, 16-18 που είναι υψηλού κινδύνου και προκαλούν καρκίνο του τραχύλου της μήτρας και χαμηλού κινδύνου 6 και 11 που προκαλούν κονδυλώματα. Οπότε αν κάνεις το τετραδύναμο εμβόλιο προστατεύεσαι και από τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας, όχι από όλα τα είδη του,
γιατί δεν σημαίνει ότι όταν έχεις κάνει το εμβόλιο δεν θα πάθεις καρκίνο του τραχύλου της μήτρας, υπάρχει και ένα μικρό ποσοστό που μένει. Και προστατεύεσαι και από την ανάπτυξη κονδυλωμάτων. Υπάρχει και το διδύναμο που προστατεύει μόνο από τα στελέχη 16 και 18 που είναι τα υψηλού κινδύνου. Υπάρχουν λοιπόν αυτά τα δύο είδη εμβολίου. Είναι απόλυτα ασφαλή. Απόλυτα ασφαλή, δεν έχουν καμία ανεπιθύμητη ενέργεια. Μην φοβάστε να τα κάνετε. Βέβαια, να τονίσω εδώ ότι καλό είναι να γίνουν πριν την έναρξη της σεξουαλικής ζωής. Γιατί από τη στιγμή που έχει ξεκινήσει η σεξουαλική ζωή μπορεί να έχεις ήδη μολυνθεί από HPV ιούς, οπότε δεν έχει κανένα νόημα να κάνεις το εμβόλιο. Είναι 3 ενδομυϊκές δόσεις συνολικά. Νομίζω ότι αυτά ήθελα περίπου να σας πω για τα κονδυλώματα. Όπως λέει και ο τίτλος, μη φρικάρεις αν έχεις κολλήσει. Δεν έγινε και τίποτα, αντιμετωπίζεται και απλά πρέπει να υπάρχει μία προστασία των σεξουαλικών συντρόφων. Αυτό είναι όλο και ένας τακτικός έλεγχος για καρκίνο. Μπορεί να έχουμε κολλήσει όλοι HPV και να μην το ξέρουμε απλά. Αυτά είχα να σας πω. Καλά μπάνια και καλές βουτιές και απολαύστε υπεύθυνα. Γεια σας!